Γεια σας παιδιά! Σήμερα σας παρουσιάζω εγώ με τον αδερφό μου. Νάτος. Έχουμε καιρό να βάλουμε βίντεο, συγγνώμη, ήμασταν διακοπές και αυτά. Λοιπόν, ένα παιδί μας είπε στα σχόλια ότι είμαστε βλάκες. Στα αρχίδια μας! Μας είπε και ότι, ότι δεν κάνουμε καλά βίντεο, τι είπαμε. Ναι, κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο στα αρχίδια μας. Εντάξει. Πάμε στο βίντεο. Τώρα, όπως βλέπετε εδώ έχουμε το 3 από καθένα και πιπέρι. Λοιπόν, ο χαμένος, θα φάμε γρήγορα αυτά. Όποιος προλάβει να τα φάει πιο γρήγορα θα είναι ο νικητής και όποιος χάσει... Πιπέρι. Πιπέρι και απαγορεύεται γάλα, μόνο νερό. Λίγο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μα ένα λεπτό θα το βάλω εγώ. Έλα πάμε. Λοιπόν, εγώ θέλω κάτι να... Θα σου γκαμίσω ρε βλάκα. Σου γαμίσω ρε βλάκα. Περίμενε λίγο να πιούμε. Βάλε λίγο. Τι να σου βάλω. Νερό. Ρε βλάκα. Σου γαμίσω ρε βλάκα τώρα. Θα μου φλάσεις ρε βλάκα εσύ. Σου γαμίσω σου λέω. Εντάξει. Έλα πάμε. Πεινάω. Όχι έτσι ρε, κάτσε κάτω ρε βλάκα. Έτσι θέλω εγώ. Αγαμίσου ρε, κάτσε κάτω. Πω μαλάκας που είναι αυτός ρε φίλε. Έτσι θα αναπνέεις. Σου γαμίσω. Ένα λεπτό. Έλα πάμε. 1, 2 και 3. Γαμώτο. Γαμώτο θεάτο σου. Φέρε με θε. Αγαμίσου. Ήταν ωραίο. Ναι όμως εγώ έχασα. Πιπέρι. Ο μαλάκας μου μίλησε. Εγώ θα το βάλω, γάμισου, είπαμε, βλάκα, είπα. Θα σου γαμίσω, βλάκα, εντάξει. Κάτω με, πίτσου, κακλά. Εντάξει, καίσαι με αγρόγες, να δείτε, φαμίλια. Ρε βλάκα θα βάλω εγώ. Με εγώ δεν τα μάγια, άρα σας μ' αρέσει. Αγάμισου έλα. Γαμώτο. Σου γαμίσω τώρα. Πούστη. Νίκησα, παιδιά. Νίκησε ο μαλάκας και τώρα θα με αναγκάσει να φάω κάτι μαλακία ρε φίλε. Θα με αναγκάσει να φάω πιπέρι. Που ποτέ δεν αγαπάω πιπέρι. Σήμερα θα αγαπήσεις όμως.
Μου το πήρα τόσο. Ρε βλάκα, τι είναι αυτό. Δώσε να βάλω κι άλλο. Δώσε το. Γαμίσου! Βάλε μέχρι στο τέλος, μέχρι να γεμίσει πάρα πολύ. Αυτό θα κάνω. Θα σας γαμίσω, εσείς νομίζετε δεν μπορώ να φάω πιπέρι εγώ. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να φάω. Ναι. Θα σου δείξω. Α, μυρίζει! Κάτσε να το δείξω στην κάμερα. Ναι, προσέξα μη σου χειριστεί, θα σου γαμίσω. Βάλε λίγο προς το αυτό, άστο. Είναι πολύ καυτέρο να δείτε. Όλο το βάζεις. Όχι γάλα, μόνο λίγο νερό. Το βάζεις κι άλλο, ευχαριστώ. Για μου το μουτσμάνα σου τώρα θα του Τι είπες? Δεν είπα για εσένα, είπα γάμο το μουτσμάνας του. Στο πιπέρι έβρισα. Εντάξει, φτάνει. Μαλάκι. Όλο να το βάλεις στο στόμα σου, Κοίτα, κάτσε να το δείξουμε στην κάμερα, κάτσε. Κοίτα τι έκανε. Holy shit. Όλο στο στόμα. Όχι τώρα, όταν περάσει ένα λεπτό. Κάτσε να κάνουμε. Αγάμι. Να κάνουμε, μην το βάλεις στο στόμα σου, ένα λεπτό. Πού πήγε το Ρόντεξ. Σάτι. Δεν ξέρω. Στο δωμάτιο θα είναι. Εντάξει, το βρήκα. Περιμένετε να βάλω κι άλλο. Κοιτάξτε, θα μετρήσω χρονόμετρο, θα μου φαίνεται. Και όταν το φάει πρέπει να περιμένει 5 λεπτά, 4 λεπτά και μετά πρέπει να πιει το νερό. Βλάκα! 1, Περίμενε ρε βλάκα μη σου γάμι. 1, 2, 3, πάμε. Περίμενε. Εντάξει, έλα. Έλα. Μότο. Όλο. 5 λεπτά, Εκεί. Κάπου με φως. Πού με είχε. Κάτσε, δεν έχει περάσει 5 λεπτά, δεν μπορείς να πιείς. Δεν έχει περάσει 5 λεπτά. Είπαμε. Καλά, δεν τα πιες. Μα τι έκανε ρε φίλε! Τι έκανε ρε γάμο! Κάτσε να σου δείξω τι κάνει. Έλα τόσο χάλια είσαι ρε μαλάκα, ηρέμησε, τόσο χάλια είσαι. Θα σου γαμίσω ότι έχεις και δεν έχεις πούστη. Θα πάω να γαμίσω. Μη βρίζεις ρε βλάμενε. Αφού με καίει ρε γαμό! Κοκκίνησα! Τελείωνε, μαλάκα, τελείωνε, σου λέω ρε φίλε. Θα σου γαμίσω. Τελείωνε. Δεν το πήρα. Φύγε ρε φλάκα. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο. Για περίμενε. Είμαι κόκκινος. Ναι! Ρε μαλάκα, είμαι τόσο κόκκινος που ούτε γουρούν να είμαι. Σε καλιά. Μη χτυπάς ρε βλάκα. Σκάσε ρε βλάκα εσύ. Εντάξει, τελειώσαμε το βίντεο. Κάτσε. Ρε μαλάκες, γαμώ το σπίτι σας. Άντε, γεια! Όποιος δεν
like. Απ' του γάμου.